Πρώτος ο θρύλος. Κομμάτιασε τον Παναθηναϊκό ο ΠΑΟΚ 73-54. Αναφέρεται βέβαια στη νίκη του Ολυμπιακού επί του Απόλλων της Πάτρας και σε συνδυασμό με τη νίκη του ΠΑΟΚ στο Αλεξάνδριο επί του Παναθηναϊκού δίνει την πρώτη θέση στον Ολυμπιακό. Στο πάνω μέρος της εφημερίδας ο Αμπονσάι ξετρέλανε τον Ρέντι. Υποκλήθηκαν στο ταλέντο του Γκανέζη συμπαίχτης του. Αστακός ο θρύλος στη Νέα Φιλαδέλφεια. Μέγα σκάνδαλο καταγγείλει η Σκόντα. Ο Αλαμάνος όρισε δικό του διαιτητή. Βλέπει και τον νερβικό Μπράτμπακ και η ΑΕΚ. Για τα μεταγραφικά της ΑΕΚ, που μέχρι στιγμής όποια μεταγραφή και αν έχει πάει να κάνει, δεν της έχει βγει. Δεν της έχει βγει. Λέμε για τον Παναθηναϊκό, αλλά τι να πούμε και για την ΑΕΚ. Όλοι οι παίχτες... Στην ΑΕΚ υπάρχουν και τα προβλήματα τα διοικητικά. Τα διοικητικά, αλλά αυτό δεν αφορά όμως μεταγραφές. Γιατί υπάρχει και πρόεδρος και αντιπρόεδρος και γενικός αρχηγός. Και μην ξεχνάς ότι το πρόβλημα με την ΑΕΚ άρχισε από το πρόβλημα του Ιορδανέσκου. Του προπονητή, όταν ήθελε να πάρει τον Ιορδανέσκου ή ΑΕΚ, τον πήρε. Υπάρχει πρόεδρος, υπάρχει προπονητής, αλλά σε ό,τι αφορά τις μεταγραφές, νομίζω τον πρώτο λόγο, τον καθοριστικό λόγο είχε η ΕΝΙΚ και εκεί τα πράγματα φαίνεται. Και ο Δημήτρης Μελισσανίδης. Να μπερδεύουν. Πάμε να δούμε το Sport Time. Πάμε στο Sport Time. Σκόνη και θρύψαλα. Ο δικέφαλος συνέτριψε τον αγρόνη στο ποταλτή με 73-54 με ένα ξέσπασμα στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Κολτεμπέλα έβαλε χειροπέδες στον Ποντίρικο, αυτά που λέγαμε Κωστή προηγουμένως. Μπέρε 17 πόντους, King 15 Νικολαίδης και Μπαλογιάννης από 11. Κράτο Κοντεμπέλα, είχαμε πάθος και καρδιά. Λευτέρη Σούμποντης ήταν το χειρότερο φετινό μας παιχνίδι. Δεν μπορούσαμε να βάλουμε καλάθι με τίποτα. Αεκάδα και τετράδα. Ανακοινημένος ο Δικέφαλος νίκησε τον Άρη με 65-56 και θα χτυπήσει μια θέση στην Ευρωλίγκα. Ο Ολυμπιακός Σαρωτικός κόρπισε τον Απόλλωνα με 85-60 με Κόμας 17 πόντους και Παπα-Νικολάου 15. Μεγάλες νίκες του Sporting με 86-75 με Super Sport και Χριστοδούλου. Το Ηράκλειο νίκησε τον Πανιούνιο με 73-71 και ο Παπάγου την Νέα Ρίστη με 79-71. Φιλάθλος. Δεν βλέπω μέχρι τώρα, Παντελή, πάντως να γίνονται οι αναφορές που γίνονται τις προηγούμενες μέρες στην πρώτη σελίδα των αθλητικών εφημερίδων σχετικά με το μεγάλο σκάνδαλο το οποίο ταλαιπωρεί την Διεθνή Ολυμπιακή Επιτροπή, τη ΔΟΕ, και που έχει να κάνει με τον χρηματισμό μελών της. Έχει βέβαια κανένα ρεπορτάζ μέσα σε σελίδες σε όλες τις εφημερίδες. Φαντάζομαι μέσα. Αλλά έχει κοπάσει και λίγο ο θόρυβος με την αποπομπή και τις παρατήσεις κάποιων μελών. Υπάρχουν βέβαια εξελίξεις και προχθές είχαμε το θέμα του Δημάρχου της Ρώμης όπου είπε ότι αν νόμιμα πήρε η Αθήνα την Ολυμπιά του 2004. Πονηροί οι Ιταλοί, βρήκαν ευκαιρία. Ναι, αλλά δεν νομίζω ότι. Αν θέλεις, μπορούμε να κάνουμε μία ανατελεία στην παρουσίαση των πρωτοσέλιδων αθλητικών εφημερίδων. Ναι. Πάμε να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ, το βίντεο που ακολουθεί και που έχει να κάνει με τα όσα συμβαίνουν στο διεθνές Ολυμπιακό κίνημα και αφορούν ακριβώς το χρηματισμό αγροτών, αλλά και όλες αυτές τις πονηράδες. Πάμε να το δούμε. The Olympic Games of the year 2004 is Athens. Επιμένουν οι Ιταλοί ότι η ψηφοφορία για τη διεξαγωγή της Ολυμπιάδας του 2004 πρέπει να ξαναγίνει. Η Αθήνα κέρδισε καθαρά τη μάχη για την ανάληψη της Ολυμπιάδας παίρνοντας 66 ψήφους. Δεύτερη η Ρώμη με 41 ψήφους. Παρ' όλα αυτά, ο δήμαρχος της αρχαίας πόλης συνεχίζει την προπαγάνδα. Νομίζω, λέει ο δήμαρχος Ροντέλη, ότι η ψηφοφορία πρέπει να ξαναγίνει. Απλά και μόνο για να μην παραμείνουν οι αμφιβολίες. Η απάντηση της Αθήνας ήταν άμεση. Καταρχήν δεν λαδώσαμε και κατά δεύτερον λόγο δεν επήραμε και τους Ολυμπιακούς με δύο ψήφους διαφορά, αλλά με 25. Οι καταγγελίες πάντως για δωροδοκίες αθανάτων από διάφορες πόλεις κατά την περίοδο 1994 με 1997 συνεχίζονται. Παντελή, συνεχίζουμε στις επόμενες σελίδες. Φίλαθος λοιπόν, Θεριό, ο ΠΑΟΚ 73-54. Κατασπάραξε τον πρωταθλητή Παναθηναϊκό. Όργια Μπέρι, Κολτεμπέλα, Γιαννούλη. Έζησαν τους Μποντίρο Γκαράτζα. Μόνος πρώτος ο Ολυμπιακός 85-60 την Πάτρα. Δεν θα μείνουμε αμέτωχοι σε προκλήσεις λασπολογίες. Στράτευσε το δυνάμιο, ζήτησε ο Γιώργος Βαδινογιάννης. Τρεις ώρες συνεδρίαση στην ΠΑΕ Παναθηναϊκός. Τον Μπράτμπακ πρότειναν στην ΕΝΙΚ. Ανάπαστα για τον ντέρμπι τα εισιτήρια. Δεν παίρνουν χαμπάρι στον Ολυμπιακό από το κλίμα που καλλιεργεί η ΑΕΚ. Εμείς πάμε για να παίξουμε την μπάλα μας. 65-56 η ΑΕΚ τη νίκη, ο Άρης τη διαφορά. 73-71 και άλλη μαρχικιά στον Πανιόνιο από το Ηράκλειο. Ανάσες Sporting και Παπάγου. Να πούμε στο φως. Που αυτός έχει, που η εφημερίδα έχει και αυτή πρώτο θέμα, τη μεγάλη νίκη του ΠΑΟΚ. Μέγας ο ΠΑΟΚ λοιπόν, ρεζίλεψε τον Παναθηναϊκό 73-54. Μόνος πρώτος ο θρύλος, 85-60, άνετα τον Απόλλωνα. Και φαντάζομαι ότι έχει και το φως πλούσιο ρεπορτάζ για τα όσα
συντελέστηκαν χθες στην αγωνιστική του μπάσκετ και τα μεταγραφικά νέα, το ποδόσφαιρο κυριαρχεί και πολλές φωτογραφίες βλέπω. Να ολοκληρώσουμε με την ώρα για σπορ. Ναι. Που βέβαια έχει όπως πάντα ένα θέμα από την ΑΕΚ. Πρόβα Κούπας 65-56. Η ΑΕΚ με εκπληκτική απόδοση και κορυφαίος του Σαρλάουκας Άντερσεν Χατζή πήρε αμπάριζα τον Άρη. Ο ΠΑΟΚ και Αραβνός 73-54 και έχει βέβαια μια φωτογραφία του Κέις Άστης. Είναι ο καινούριος ξένος παίχτης της ΑΕΚ που δοκιμάζεται. Mm-hmm. Και αν δεν αφηχθεί ο Μόρις εντός των ημερών, θα είναι οριστικά ο ξένος παίχτης της ΑΕΚ για το υπόλοιπο της περίοδου. Μάλιστα. Αυτά εν ολίγης από τις εφημερίδες. Υπάρχει ακόμα ένα βίντεο πριν το δούμε. Αφορά την υπόλοιπη δραστηριότητα. Δεν ξέρω αν έχεις να προσθέσεις κάτι. Όχι, δεν έχω να προσθέσω κάτι. Απλώς mm-hmm. τη νίκη χθες του Ηρακλή στο Κύπελλο επί των Λύκων, την ομάδα του Λύκων, με 3-1. Ουσιαστικά έδωσε το εισιτήριο για τους 4 στην ομάδα του Γυραιού. Μάλιστα. Αυτά και για το Κύπελλο στο ποδόσφαιρο. Πάμε να δούμε και το επόμενο ρεπορτάζ από τους συναδέλφους του αθλητικού τμήματος που έχει να κάνει με τη λυπή δραστηριότητα, τα εκτός δηλαδή μπάσκετ. Το μπάσκετ το είδαμε. Πάμε να δούμε και να ευχαριστήσω τον Παντελή Βλαχόπουλο που ήταν εδώ και σε αυτό το ένθετο για τα αθλητικά. Βοήθησε για τη δική σας ενημέρωση. Πάμε να το δούμε λοιπόν και αυτό. Με το ένα πόδι στους 4 του κυπέλλου Ελλάδας βρίσκεται ο Ηρακλής μετά την άνετη επικράτηση με 3-1 επί των Λύκων στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης. Οι γηπεδούχοι άνοιξαν το σκορ με τον Παντελή στο 12ο λεπτό, ο Γυραιός όμως ισοφάρισε 6 λεπτά αργότερα με τον Σέμου. 7 λεπτά πριν τη λήξη του αγώνα, ο Σουηδός Άντερσον με κεφαλιά έδωσε το προβάδισμα στην ομάδα του, ενώ στις καθυστερήσεις έγινε το τελικό 1-3 με αυτογκόλ του Ιγνατιάδη. Αστακώς θα είναι η Νέα Φιλαδέλφεια στο κυριακάτικο ντέρμπι της ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό. Η ΕΠΑΕ ενέκρινε το αίτημα της αστυνομίας ώστε να πάρθουν δρακόντια μέτρα για το μεγάλο παιχνίδι της 17ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος της ΑΕΚ Εθνικής. Περίπου 700 αστυνομικοί θα βρίσκονται μέσα και έξω από το γήπεδο, ενώ τρεις θύρες, οι 19, οι 1, οι 2, θα μείνουν κενές ώστε να δημιουργηθούν νεκρές ζώνες μεταξύ των φιλάθλων των δύο ομάδων. Από την Ζυρίχη έφτασε το καλό νέο για την Εθνική Ελλάδα Ποδοσφαίρου. Η FIFA ανακοινώνει κάθε μήνα τη βαθμολογική κατάταξη των ομάδων και για τον μήνα Ιανουάριο ανέβηκε 7 θέσεις στην παγκόσμια κατάταξη σε σχέση με τον περασμένο Δεκέμβριο. Έτσι, η εθνική μας από την 53η θέση που κατήχε βρίσκεται τώρα στην 46η με 530 βαθμούς. 41 λεπτά μετά τις 7, δεν θέλω σχόλιο. Έπιασα ήδη το χαμόγελο να αφήσει τα χείλη σου. Έτσι. Όχι, φαντάστηκα ότι θα πικράθηκες από τα πρωτοσέλιδα των αθλητικών. Διαθέτεις πλούσια φαντασία. Δεν πικράθηκα καθόλου. Όποιος δεν αγωνίζεται καλά, να υποστεί τις συνέπειες. Δεν έπαιξε ο Παναθηναϊκός, έχασε. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Εντάξει. Έπαιξε ο ΠΑΟΚ, κέρδισε. Μ' αρέσει που το δέχεσαι έτσι ψύχρεμα. Βεβαίως. Γιατί νομίζω είναι απανοτές οι ήττες τον τελευταίο καιρό, αν δεν κάνω λάθος. Είναι ψυχραιμία την οποία μπορούμε να διαθέτουμε, Ρένα μου, σε τέτοια θέματα. Δεν μπορούμε όμως να τη διαθέτουμε σε κάποια άλλα. Όπως αυτά που συνέβησαν χθες στα Μανιάτικα του Πειραιά και που στήσαν τη ζωή σε μια εργαζόμενη γυναίκα. Σε μια 49χρονη, ναι, και μάλιστα την ώρα που η εισιτηρία ήταν τόσο κοντά. Φαινόταν τόσο κοντά. Είπαμε και προηγουμένως για αυτό το θέμα. Πάμε ευθύς αμέσως να δούμε το ρεπορτάζ. Η μοίρα έπαιξε το πιο τραγικό παιχνίδι για τη Σταυρούλα Ζήκα. Η 49χρονη γυναίκα εργαζόταν στο εργοστάσιο στρωμάτων στα Μανιάτικα του Πειραιά μαζί με τη Μαρία Κόκολη, τη γυναίκα που βλέπετε λιπόθυμη στο δρόμο. Και οι δύο εγκλωβίστηκαν από τις φλόγες. Η Κόκολη σώθηκε κατεβαίνοντας από μια σκάλα από το παράθυρο του διόρροφου κτηρίου. Η Ζήκα δεν τα κατάφερε. Στην προσπάθειά της να κατέβει και αυτή από τη σκάλα, ζαλίστηκε και έπεσε από ύψος 7 μέτρων. Ο θάνατος ήταν ακαριαίος. Οι δύο γυναίκες εργάζονταν στον πρώτο όροφο του εργοστασίου στη συμβολή των οδών Παλαμιδίου και Χαϊδαρίου στον Πειραιά. Ξαφνικά είδαν τις πύρινες γλώσσες να πλησιάζουν απειλητικά. Πανικοβλήθηκαν. Η ατμόσφαιρα είχε γίνει αποπνικτική από τους πυκνούς καπνούς. Έτρεξαν στο παράθυρο που βλέπετε και άρχισαν να φωνάζουν βοήθεια. Οι γείτονες άκουσαν τις φωνές τους και... Φέραν τα παιδιά από εκεί μια σκάλα μεγάλη, βγήκε μια γυναίκα πρώτα, η οποία συγκρατήθηκε, κατέβηκε. Η γυναίκα που έπεσε κάτω με το που βγαίνει λιποθυμάει, ήταν μαύρη στη μούρη από τους καπνούς. Πέφτει κάτω σαν κουβάρι. Καθόλου δεν κουνήθηκε καθόλου τίποτα. Η ώρα είναι 5.30 το απόγευμα και η φωτιά συνεχίζει να καίει ό,τι βρίσκει μπροστά της. 12 οχήματα της πυροσβεστικής με 60 άνδρες συμμετέχουν στο έργο της κατάσβεσης και προσπαθούν να περιορίσουν τις φλόγες. Κατασβέσαμε τον πρώτο όροφο και τον δεύτερο και τώρα δίνουμε τη μάχη στον τρίτο όροφο. Τα έφλεκτα υλικά που βρίσκονταν στο κτίριο βοήθησαν στην επέκταση της πυρκαγιάς σε διπλανή βιοτεχνία επίπλων. Οι τζαμαρίες του κτιρίου έσπασαν και τα τζάμια έπεσαν στο δρόμο. Μάλιστα. Και να περάσουμε στο επόμενο. Κυδεύτηκε χθες στη Λάρισα ο Γιάννης Φέρμης, ο ηθοποιός που έσβησε προχθές
χτυπημένος από την επάρα των όσο. Πηξεχασμένος από τους παλιούς συναδέλφους του, με φωτεινή εξαίρεση στο θύμιο τον Καρακατσάνη. Πικραμένος επίσης από όλα όσα στο τέλος της καριέρας του και στο τέλος της ζωής του αντιμετώπιζε. Είχε μιλήσει για το προσωπικό του δράμα στην εκπομπή Βαβέλ του Χρήστου του Βασιλόπουλου το καλοκαίρι. Και πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Έφυγε για το μεγάλο θίασο του ουρανού. Ο παλιός καλός ηθοποιός Γιάννης Φέρμης, που άφησε την τελευταία του πνοή σε νοσοκομείο της Λάρισας, κυδεύτηκε στη Θεσσαλική πρωτεύουσα. Ήταν ένας κωμικός από Σαντιγί. Αλλά τώρα με τη φυγή του μας γεμίζει τόση πίκρα. Ορισμένοι άνθρωποι είναι αθάνατοι. Ήταν ένας τόσο σεμνός και σιωπηλός ταλαντούχος καλλιτέχνης. Μόνο λίγοι συγγενείς συνόδευσαν τον Γιάννη Φέρμη στην τελευταία του κατοικία. Η πολιτεία και οι συνάδελφοί του έλαμψαν δια της απουσίας τους. Όπως όλα τα τελευταία χρόνια που ο ηθοποιός έσβηνε αργά-αργά στο κρεβάτι του πόνου, χτυπημένος από την ανίατη ασθένεια. Όταν πήγε συνταξιοδοτήθηκε ο Γιάννης, πραγματικά οι συντάξεις ήταν πενιχρές και εξακολουθούσε να ζει με αυτές τις 80.000 που έπαιρνε και μέσα στην υπερηφάνεια του. Είχε ζητήσει μια τιμητική σύνταξη, η οποία δεν έφτασε ποτέ. Βέβαια, ξέρετε, υπάρχει στο μια γραφειοκρατία στην Ελλάδα και δεν μπορεί να παρακαμφθεί καμιά φορά. Είναι κάμποσος καιρός, κύριε Διευθυντά, που θέλω να σας μιλήσω, αλλά δεν μου δόθηκε η ευκαιρία. Και γιατί δεν μου μιλάγες? Βλέπετε, ο άνθρωπος πρέπει να περιμένει την κατάλληλη ψυχολογική στιγμή. Ο Θήμιος Καρακατσάνης ήταν ο μόνος που συγκινήθηκε από το δράμα του Γιάννη Φέρμη. Όταν τον άκουσε το περασμένο καλοκαίρι στην εκπομπή του Sky Βαβέλ, τηλεφώνησε και του πρόσφερε τη βοήθειά του. Δεν μένει τίποτα. Μόλις φύγεις από το θέατρο και δεν είσαι κάποιος, τελειώνεις και όλα και από φίλους. Θα δίνω στον κύριο Φέρμη, επειδή έχω πάθει τα ίδια, θα δίνω 200.000 το μήνα. Ελπίζω να είναι μια τιμητική σύνταξη από το στέρημα ενός πονεμένου καλλιτέχνη. Ο Θήμιος Καρακατσάνης κράτησε την υπόσχεσή του. Άρχισε να επισκέπτεται το Γιάννη Φέρμη στη Λάρισα και του πρόσφερε, εκτός από οικονομική βοήθεια, τη ζεστασιά και την αγάπη που τόσο του έλειπαν. Ήταν ένα ευγενέστατο άτομο. Αυτή η φίνα φιγούρα του, όπως ήταν και μέσα και έτσι φίνα και η ψυχή του. Έτσι έζησε και έφυγε ο Γιάννης Φέρμης, φτωχός και μόνος. Φαίνεται ότι αυτή είναι η σκληρή μοίρα των ανθρώπων που μας χάρισαν τόσο γέλιο και τόση συγκίνηση μέσα από την οθόνη. Να τρεμοσβήνουν στο περιθώριο με μόνη συντροφιά τους την αγάπη του κόσμου. Αν υπάρχει αυτό που λένε με τα θάνατο ζωή, να είναι τουλάχιστον καλή αυτή η ζωή για αυτόν. Καλώς ταξίδι. Καλό ταξίδι και από εμάς στο Γιάννη τον Φέρμη. 47 λεπτά μετά τις 7 και στη τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο αστυνόμος Α, κύριος Κώστας Κουμαντάνος. Όπως κάθε μέρα και σήμερα θα μας βοηθήσει να αποκωδικοποιήσουμε τα πράγματα σε ό,τι αφορά το τι συμβαίνει τώρα στον δρόμο της Αθήνας, αλλά και το τι μας περιμένει. Καλημέρα, κύριε Κουμαντάνο. Ναι, καλημέρα, κύριε Παρά. Σας ακούμε. Μάλιστα. Η κυκλοφορία αυτή την ώρα είναι περισσότερο αυξημένη από τα καθημερινά επίπεδα. Προφανώς λόγω της τάσης των μέσων μαζικής μεταφοράς. Ιδιαίτερα αυξημένη κίνηση έχουμε στο ρεύμα εισόδου της Ηλιοπόλεως, στην παραλιακή Ποσειδώνος, Κατεχάκη, Κηφισίας, Μεσογείων, Σπύρου Λούι και Κίμης, στη Λεωφόρο Κηφισού και στα δύο ρεύματα, κάτω από τις τρεις γέφυρες, στην Εθνάρχου Μακαρίου από Περιστέρη προς Αθήνα, και αυξημένη κίνηση έχουμε και στα δύο εθνικά δίκτυα, Αθηνών Κορίνθου και Αθηνών Λαμίας. Μάλιστα. Προφανώς οφείλεται στο γεγονός ότι 1 με 3 και 2 με 5, για να επαναλάβω και εγώ, 1 με 3 δεν θα έχουμε πράσινα και ηλεκτρικό, και 2 με 5 δεν θα έχουμε τα τρόλεϊ για το συνδικαλιστή που έχασε τη ζωή. Μάλιστα. Mm-hmm. Ακριβώς. Και λόγω βέβαια και της συγκέντρωσης, προφανώς ξεκινήσανε πιο νωρίς για τις δουλειές. Άλλοι πήραν, κύριε Κουμαντάνο, το αυτοκίνητό τους γιατί ξέρουν ότι δεν θα έχουν συγκοινωνία να επιστρέψουν, και άλλοι σπέβδουν να κάνουν όσο προλαβαίνουν τις δουλειές τους πριν αρχίσει το συλλαλητήριο. Ακριβώς, ότι βέβαια μετά από τις 10.30 θα έχουμε αποκλεισμό του κέντρου, και καλό λοιπόν είναι όσοι μας ακούνε να αποφύγουν τη διέλευσή τους από το κέντρο, διότι γνωρίζουμε, θα ταλαιπωρηθούν. Γνωρίζουμε, κύριε Κουμαντάνο, ποιοι δρόμοι ακριβώς θα κλείσουν ή θα εξαρτηθεί από τον όγκο της πορείας? Ναι, θα εξαρτηθεί από τον όγκο, αλλά σίγουρα όμως θα κλείσει η Πανεπιστημίου, η Σταδίου, η Πλατεία Συντάγματος, η Λεωφόρος Αμαλίας
Και οι κάθετες αυτών. Για μπλόκα δεν έχουμε κάποια πληροφορία. Όχι, δεν έχουμε, αλλά πάλι το σίγουρο είναι ότι θα έχουμε ορισμένες προσυγκεντρώσεις, οι οποίοι πεζοί θα μεταβούν στο κέντρο της Αθήνας, στα προπύλαια. Να πούμε και φανάρια εκ της λειτουργίας. Έχουν στη Λεωφόρο Λιοπόλεως και Κωνσταντινούπολεως. Υπάρχει τροχονόμος στο σημείο αυτό, αλλά έχει αρκετή κίνηση. Η Λιοπόλεως λοιπόν και Κωνσταντινούπολεως δεν λειτουργεί προσωρινά ο ερυθρός σηματοδότης και καλό είναι να αποφεύγετε και αυτό το σημείο. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Κουμαντάνο. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Και πάμε σε ένα ακόμα θέμα από αυτά τα οποία συνθέτουν την επικαιρότητα για τον Ηρακλή, για έναν άλλο Ηρακλή ο λόγος, το 14χρονο παιδί από την Αλβανία, το οποίο συνελήφθη. Γιατί είχε ένα καινούργιο ποδήλατο. Είχε ένα καινούργιο ποδήλατο και είναι... ήταν αλβανάκι. Ήταν εντελώς αδικαιολόγητο επειδή ήταν αλβανάκι να έχει καινούργιο ποδήλατο. Και φαντάσου, Κωστή, τι πικρία θα έχει μέσα το αυτό το παιδί, το οποίο δουλεύει. Δεν πηγαίνει σχολείο και δουλεύει ως ελαιοχρωματιστής για να ζήσει. Και από ό,τι έδειξε το ρεπορτάζ, δουλεύοντας, μάζεψε αυτά τα χρήματα και πήρε αυτό το ποδήλατο, το οποίο χτύπησε, φαίνεται, περίεργα στο μάτι κάποιου και έσπευσε να συλλάβει το 14χρονο αυτό παιδί. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ για να μην πω χειρότερα πράγματα. Το φοβερό και τρομερό αδίκημα του 14χρονου Ηρακλή από την Αλβανία ήταν ότι έκανε βόλτα στην πλατεία των Λεχενών με το καινούριο του ποδήλατο. Ο αστυνομικός που τον είδε να περνάει μαζί με ένα φίλο του σκέφτηκε ότι σίγουρα το ποδήλατο ήταν κλεμμένο. Έτσι συνέλαβε τον 14χρονο και τον έκλεισε στο κρατητήριο. Λες και οι μικροί Αλβανοί απαγορεύεται να έχουν δικά τους ποδήλατα. Μου λέει θα κρατηθείς μέσα στο κρατητήριο. Έρχεται ένας άλλος αστυνομικός, έδωσε εντολή. Μας βγάνε τα κορδόνια από τα παπούτσια, τη ζώνη, όλα τα πάντα, μας έψαξε. Ήσουν μαζί με φίλο σου. Είδα και ένα φίλο, ναι. Μας έβαλε μέσα και μας κάλεσε περίπου για μια ώρα. Ο μικρός Ηρακλής, ορφανός από πατέρα, ζει εδώ και 2 χρόνια στα Λεχενά μαζί με τη μητέρα του και τη μικρή αδελφή του. Σχολείο δεν πηγαίνει. Δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ, ελαιοχρωματιστή στις οικοδομές. Τον τελευταίο καιρό έκανε οικονομίες για να αγοράσει ένα ποδήλατο. Ήταν το όνειρό του και τελικά μετά από 3 μήνες δουλειά τα κατάφερε. Είχα έρθει κι εγώ όπως όλοι εσάς να αγοράσω ένα ποδήλατο. Ναι, δούλεψα όπως λέμε και τώρα εντάξει. Δούλεψα, μάζεψα τα λεφτά και αγόρασα. Γεμάτος χαρά για το απόκτημά του, ο Ηρακλής βγήκε την περασμένη Κυριακή βόλτα με το ποδήλατο. Την ώρα που περνούσε έξω από το τμήμα των Λεχενών στην πλατεία της πόλης, άκουσε έναν αστυνομικό να τον φωνάζει. Πάω πάνω, μου λέει, δώσουν τα καρδιά που μένει στην Ελλάδα. Του λέω, τα έχω σπίτι. Και μου λέει, το ποδήλατο το κλέψω. Όχι, του λέω, το έχω αγοράσει. Μου λέει στοιχεία για τα χαρτιά. Του λέω, τα έχω σπίτι, να πάω να στα φέρω. Μάταια, ο Ηρακλής προσπαθούσε να πείσει τον αστυνομικό ότι έλεγε αλήθεια. Γρήγορα βρέθηκε στο κρατητήριο μαζί με το φίλο του. Λες ήμουν κλέφτης. Ακριβώς. Επειδή τον ζω τον Ηρακλή, είναι πολύ ευαίσθητος. Είναι πολύ ευαίσθητος σαν παιδί και... είναι μαζεμένος, από εκεί τη μέρα είναι μαζεμένος, πιο μαζεμένος. Ο 14χρονος έμεινε μία ώρα μέσα στο κελί. Τόσο φαίνεται ότι χρειάστηκε ο αστυνομικός για να το ξανασκεφτεί και να απελευθερώσει τα 2 παιδιά. Μας κράτησε τα ποδήλατα μέχρι που του φέραμε τα στοιχεία. Όλα εντάξει. Κάποιοι είπαν ότι το θέμα δεν είναι και τόσο σοβαρό. Θα μπορούσε να γίνει και σε Ελληνάκι και σε Αλβανάκι. Καλό είναι να ρωτάνε. Πού το βρήκε το ποδήλατο ένας ή πού το βρήκε το ποδήλατο άλλος. Από την αστυνομική διεύθυνση Ηλίας, ωστόσο, διατάχθηκε έρευνα για την απόδοση ευθυνών. Στο μικρό Ηρακλή όμως, ποιος θα μπορέσει να εξηγήσει γιατί πρέπει να απολογείται επειδή είναι Αλβανός. Μάλιστα. 7 λεπτά πριν από τις 8, πάμε να ρίξουμε μια ματιά στις πρώτες σελίδες των πρωινών και απογευματινών εφημερίδων και θα συνεχίσουμε με τα ρεπορτάζ που δεν έχουμε μέχρι τώρα δει στη συνέχεια. Πάμε λοιπόν και ξεκινάμε πάντα αλφαβητικά από τον αδέσμευτο τύπο του Δημήτρη Ρίζου που έχει τίτλο «Σκληρή επίθεση Καραμαλή κατά παντός υπευθύνου». Τα διαπλεκόμενα ονειρεύονται λύσεις παρασκηνίου, όσοι μη με θυμών είναι καθημών. Ο Αβραμόπουλος ορκίζεται και 3 τελείες απαντά. Παιδεία, πιάνουν δουλειά τα ΜΑΤ μετά τις καταλήψεις ή συλλήψεις. Την επόμενη εβδομάδα ανακοινώνονται τα σχολεία που χάνουν τη χρονιά. Ο εραστής της Μόνικας στην Αθήνα, μετά από πρόσκληση σε μύτη, έρχεται μέσα στο 1999 για λύση στο Κυπριακό, ο Μπιλ Κλίντον. Ο αδέσμευτος τύπος του Κώστα Μίτσι, με τίτλο 3 γκάλοπ και ένα τελεσίγραφο για τον Αβραμόπουλο. Τελεσίγραφο από σπόντα του Κώστα Καραμαλή προς τον Δημήτρη Αβραμόπουλο να ξεκαθαρίσει στο τέλος του μήνα προθέσεις του, διαφορετικά θα δεχτεί σκληρή επίθεση. Τις προθέσεις του πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας μετέφερε ο Άρης Πιλιοτόπουλος προς τον κύριο Μοσχονά για να τις πληροφορηθεί ο Δήμαρχος, ο οποίος
όμως απάντησε ότι δεν έχει να δώσει λόγο σε κανένα και ό,τι είχε να πει το είπε. Ακόμη, τον Οκτώβριο στην Αθήνα έρχεται ο Κλίντον και παιδεία με απεργίες απαντούν οι καθηγητές. Αθηναϊκοί, τα παιδιά τους σε κολέγια, όλοι οι υπουργοί παιδείας. Πρόκληση, γράφει η εφημερίδα, πειραματόζα οι υπόλοιποι μαθητές. Από τον Γιώργο Ράλη μέχρι τον Γεράσιμο Αρσένη, κανένας δεν έστειλε τα βλαστάρια του σε δημόσιο σχολείο. Αυτό είναι το κεντρικό θέμα της εφημερίδας. Συγκλονίστηκε η Ελλάδα, φρίκη από το άγριο έγκλημα του ναυτικού που κομμάτιασε την Αμερικανίδα, φίλη του και φωτογραφία του θύματος. Ο Κωστάκης, πρώτη λάσπη για τον Αβραμόπουλο. Σημειώνει η εφημερίδα και στην κορφή της πρώτης σελίδας Αθηναϊκής κάθαρα συζητά ο ιερός σύνδεσμος κληρικών, αρχιμανδρίτης με πολιτικά ψάρευε εντός εισαγωγικών νεαρούς. Ο Σιμίτης, για να σπάσει τα μπλόκα, στέλνει τα ΜΑΤ στους 16άριλες. Ακρόπολης, ανοίγει τα χαρτιά του σήμερα ο Αβραμόπουλος, ξεκαθαρίζει τετραετία δημαρχία νέους στόχους. Άλλα θέματα στην πρώτη σελίδα της εφημερίδας. Ο Σιμίτης στην Εθνική Τράπεζα, στόχος η άνοδος της μετοχής κατά 50%. Νοσηρή μόδα ο τεμαχισμός, 8ο κρούσμα σε 12 χρόνια. Και μέτρα για καθαριότητα, χειρουργία το απόγευμα. Απογευματινή με τίτλο «Κλειώσει σε γιο ταχύ και μωτό». Σκληρά μέτρα στους δρόμους. Πιο εύκολη αφαίρεση της άδειας κυκλοφορίας, αυστηρότερο point system, περισσότερα αλκοτέστ, πιο ακριβές οι εξετάσεις. Τα ΜΑΤ στα μπλόκα σκέφτεται να στείλει η κυβέρνηση. Και προειδοποιώ το παρασκήνιο, ιερό πόλεμο κήρυξε ο Καραμαλής. Επίσης, χρηματιστήριο γης, ακίνητα που πήγαν οι τιμές. Επειδή το θέμα που άπτεται των δηλώσεων του Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας, του κ. Κώστα Καραμαλή, αλλά και το ρεπορτάζ σχετικά με τα όσα υπάρχουν στο προσκήνιο και το παρασκήνιο και αφορούν τα ενδεχόμενα σχέδια για την ίδρυση κόμματος από το Δήμαρχο Αθήνας Δημήτρη Αβραμόπουλο, πάμε να δούμε σε αυτό το σημείο το σχετικό ρεπορτάζ και επιστρέφουμε στα υπόλοιπα πρωτοσέλιδα. Πρόεδρε, θα δεσμευτείς ότι θα έρθεις εδώ και ως πρωθυπουργός. Όχι μόνο. Λίγο φύγει να κεράσετε καμιά μπύρα. Η περιοδία του Κώστα Καραμαλή στη βορειοανατολική Αττική ξεκίνησε λίγο μετά το μεσημέρι. Στον Άγιο Στέφανο οι κάτοικοι του επεφύλαξαν θερμή υποδοχή. Τα συμπρόμεθα, τα όνειρά σας, οι προσδοκίες των ανθρώπων σας, όσους τους αγαπούν, να βρουν ανταπόδοση. Εγώ. Λίγο νωρίτερα ο Κώστας Καραμαλής είχε επισκεφθεί την Ομαρχία Ανατολικής Αττικής στην Παλίνη. Συζήτησε με τους κατοίκους τα προβλήματα της περιοχής. Ένα από τα πιο καυτά είναι η νομιμοποίηση των αυθαιρέτων. Οφείλει η πολιτεία σε συνεργασία με τους δύο βαθμούς αυτοδιοίκησης να προχωρήσει στις εντάξεις στα σχέδια πόλεως. Με ένα καθεστώς μελετημένο, με νόμιμες προδιαγραφές. Στις επαφές που είχε ο κύριος Καραμαλής τόσο με τους κατοίκους της περιοχής όσο και με τους παράγοντες, άσκησε κριτική στις επιλογές της κυβέρνησης, απέφυγε όμως ο ίδιος, όπως είπε, να δώσει υποσχέσεις. Μην περιμένετε από μένα να δίνω υποσχέσεις. Δεν θα το κάνω ούτε εδώ, ούτε βέβαια και πουθενά αλλού. Εκείνο που θα ήθελα να συγκρατήσετε από τη σημερινή μας επικοινωνία, διαζώσεις να το ακούσετε, είναι ότι δείτε στην παράταξή μας, στους συνεργάτες μου και σε μένα, πρόθυμους συνεργάτες. Όταν όμως έφτασε στο Καπαδρίτη, δύο οπαδοί του κόμματος, έχοντας ίσως στο νου τους και τα σενάρια για την ίδρυση νέου κόμματος από τον Δημήτρη Αβραμόπουλο, του φώναξαν με νόημα. Τα ζυζάνια δεν τα χρειαζόμαστε μέσα στην παράταξη, να τα πετάξεις, να πάρεις τώρα αποφάσεις. Πρωθυπουργός, έκανα και τα μηνύματα πάρα πολύ. Τρία λεπτά πριν από τις 8, αυτά συνέβησαν κατά την περιοδία του Αρχηγού της Εξωματικής Αντιπολίτευσης και ακούσατε στο ρεπορτάζ με ποιο τρόπο τοποθετείται ο Κώστας Καραμαλής απέναντι στα σενάρια. Η Αυγή, λοιπόν, για να συνεχίσουμε με την παρουσίαση των πρώτων σελίδων πρωινών και απογευματινών εφημερίδων, έχει τίτλο «Κυοφορείται διέξοδος για να ανοίξουν τα σχολεία. Πολύωρη συνάντηση χθες η Μύτη Αρσένη». Η Ολμία επιμένει στην ανάγκη διαλόγου, ενώ ο Πρωθυπουργός προβλέπει λύση σήμερα, αύριο, μεθαύριο. Σήμερα, πανεκπαιδευτικό συλλαλητήριο και 48 απεργία των καθηγητών. Η Αυριανή, με τίτλο «Στο Σκαμνί, η μαφία των αυθαιρέτων διώκονται και νομάρχες για παράβαση καθήκοντος και πλαστά πιστοποιητικά». Η Βραδινή, με τίτλο «Καραμαλής, η συνωμοσία δεν θα περάσει, φωτιά εντός εισαγωγικών, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας άνοιξε πρώτο σπυρ. Γνωστοί κρατικοδίαιτοι επιχειρηματίες φτιάχνουν σανίδες σωτηρίας για Σιμίτη. Πέταξε το κεφάλι της στη θάλασσα, ο χασάπης του top model συγκλονίζει το Πανελλήνιο. Θα κατεβάσουν τα ΜΑΤ κατά των παιδιών μας, ο Σιμίτης ως μάγος υπόσχεται λύση σε δύο μέρες με ψυχρότητα ολοκληρωτικού καθεστώτος, φωτογραφία του Πρωθυπουργού. Το Έθνος, με τίτλο «Με τρεις κλήσεις αφαιρείται το δίπλωμα. Νέο point system για παραβάτες οδηγούς. Αλλάζει και το σύστημα εξετάσεων με απουσίες για τους μαθητές και ποινές για τους δασκάλους. Αποκταίω και οι μοτοσυκλέτες». Και δεν είναι τίποτα άλλο από τη δέσμη μέτρων για τα οποία είχε μιλήσει στις πρωινές διαδρομές κατά την παρουσία του εδώ
ο Υπουργός Συγκοινωνιών και Μεταφορών, ο κύριος Επικοινωνιών και Μεταφορών, ο κύριος Τάσος Μαντέλης. Ακόμη στην πρώτη σελίδα του Έθνους, τσεκούρι, ναρκωτικά και φυγή στα ιδιωτικά. 44η μέρα της κρίσης, το τέταρτο της Μύτη Αρσένη, ελπίδες να αρχίσει πάλι ο διάλογος με τους καθηγητές. Ελεύθερη ώρα με τίτλο Τσεκούρια Άκη, Τσεκουριά Άκη στην εκπαιδευτική μεταρρύθμιση, ενώ στα μπλόκα σηκώνονται μπαλτάδες. Και φωτογραφίες από τα συλλαλητήρια των μαθητών. Ο ελεύθερος τσεκούρι στα επιδόματα είναι ο τίτλος. Ακόμη στην πρώτη σελίδα της εφημερίδας, ο Εύερτ δεν αστειεύεται, ο Πάγκαλος βρήκε τον δάσκαλό του. Συγγνώμη, χάλια, τα νοσοκομεία είναι μερικά από τα θέματα στην πρώτη σελίδα του Ελεύθερου, για να περάσουμε στον ελεύθερο τύπο που έχει τίτλο Έκρηξη Καραμαλή. Κατήγγειλε συμφέροντα και παρασκήνιο για υπονόμευση της Νέας Δημοκρατίας. Τα διαπλεκόμενα να ζητούν σαν είδος σωτηρίας την ώρα που καταραίει η κυβέρνηση Σιμίτη. Ακόμη στο πρωτοσέλιδο του ελεύθερου τύπου, διάλογος αλλά και αστυνομικά μέτρα ελιγμή απελπισίας από τον Αρσένη. Η ελευθεροτυπία έχει τίτλο «Εμπέζουν με τον διάλογο». Τον θέλουν Αρσένης και Ολμέ, αλλά τρεις τελείες. Και φωτογραφία από ένα από τα συλλαλητήρια. Νέο συλλαλητήριο 48 καθηγητών, μέτρα για τα μπλόκα. Υπενήσεται η κυβέρνηση και δύο ώρο νυχτερινό τέτα-τέτ Σιμίτη Αρσένη στη Βουλή. Η εξουσία έχει τίτλο «Συγγνώμη για τα άθλια νοσοκομεία». Τρία χρόνια μετά η κυβέρνηση ζητά συγγνώμη σύμφωνα με τον τίτλο της εξουσίας. Σπατάλες, ανοργανωσιά και έλλειψη καθαριότητος παραδέχεται ο αρμόδιος υπουργός, ο κ. Παπαδήμας. Μπλόκο Άκη στην μεταρρύθμιση, σκληρή επίθεση και διαφοροποίηση του Υπουργού Άμυνας από τη Λάρισα και ανταλλαγή Ήβρεων Πάγκαλου Εύερτ. Τούρκοι αξιωματικοί στους Αλβανούς αντάρτες και κλείνουν στους δρόμους, τα τρακτέρ. Η αιστεία έχει τίτλο «Αυτό είναι το λάθος Αρσένη, η πομπόδης εξαγγελία δίθεν μεταρρυθμίσεων». Και το δεύτερο θέμα της εφημερίδας, πιθανή επίσκεψη Κλίντον στην Αθήνα, προβληματίζει λόγω του Κυπριακού. Από την αιστεία στην Καθημερινή, σε αποσύνθεση τα σχολεία πληθαίνουν τα ακραία κρούσματα ασυδοσίας αλλά και ποινικών πράξεων. Ακόμη, ο Καραμαλής προειδοποιεί το παρασκήνιο σκληρή στάση της Νέας Δημοκρατίας. Βατικανό, νέος οδηγός για τους εξορκιστές, να ρωτάμε όμως και ψυχιάτρους. Και γερουσία, η Μόνικα καλείται να καταθέσει, αλλά ο Κλίντον δεν θα καθαιρεθεί. Ο λόγος έχει τίτλο «Όμοιροι σκληροπυρηνικών οι μαθητές». Τι προτείνει η ΠΑΣ καθηγητών για άρση του αδιεξόδου και κλίμα δυναμικής παρέμβασης καλλιεργεί η κυβέρνηση για την αντιμετώπιση έκνομων πράξεων. Η Νίκη, συνεννόηση εδώ και τώρα. Το πρόβλημα της παιδείας πρέπει να λυθεί άμεσα. Μετά τις υποχωρήσεις Αρσένη, αναμένεται το βήμα καλής θέλησης από την ΟΛΜΕ. Θα υπάρξουν λύσεις, διαβεβαίωσε ο Πρωθυπουργός. Αυτό είναι το κεντρικό θέμα της Νίκης. Ο ριζοσπάστης έχει τίτλο «Όλοι στα συλλαλητήρια στο πλάι των παιδιών μας». Αγωνιστική απάντηση σήμερα στην αδιαλαξία της κυβέρνησης. Δεκάδες συλλαλητήρια πραγματοποιούνται σήμερα σε ολόκληρη τη χώρα με τη συμμετοχή μαθητών, εκπαιδευτικών γονιών και εργαζομένων, γράφει η εφημερίδα. Πανελλαδική τετράωρη στάση από την Γενική Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδας, 48η Απεργία των Καθηγητών και τρίωρη στάση των δασκάλων και των νηπιαγωγών. Είναι μερικά από τα όσα σημειώνει η εφημερίδα στους υποτίτλους του κεντρικού της θέματος. Στην κορφή της πρώτης σελίδας του ριζοσπάστη, σε παράταξη αγώνα τα τρακτέρ από την 1η Φλεβάρη. Αγρότες στη Θεσσαλία και ένταση και σε αυτό το μέτωπο. Τα νέα. Πιέζουν όλοι για νέο διάλογο, ενώ οι καθηγητές απεργούν σήμερα και αύριο. Βασικό θέμα της εφημερίδος έχει να κάνει με τα όσα συμβαίνουν στον χώρο της εκπαίδευσης. Προβλέπει και νέα μείωση επιτοκίων ο Σιμίτης, φωτογραφία του Πρωθυπουργού. Ο ΠΑΟΚ γκρέμισε τον ΠΑΟ, θρίαμβος της ΑΕΚ και στο ένθετο ομάδα όλη η αθλητική δραστηριότητα. Ακόμη τη σκότωσε και μετά την έψαχνε στην τηλεόραση ο λόγος για τον Γιώργο Σκεδόπουλο και το φρικιαστικό έγκλημα που έκανε. Το όνομα Εκκίνηση Αβραμόπουλου είναι ο τίτλος. Ο Δήμαρχος Αθηναίων μελετά προσεκτικά τις δημοσκοπήσεις. Σήμερα η ερκομοσία του Δημάρχου, αλλά με πολιτική χρειά. Εκφραστής του κεντροδεξιού χώρου, σύμφωνα με τα Γκάλοπ, καλύπτει τα κενά που βλέπει ο Κώστας Μητσοτάκης. Αυτό είναι το κυρίως θέμα, το πρώτο θέμα της εφημερίδας. Το όνομα και κλείνουμε με την σατιρική εφημερίδα Το Ποντίκι, που έχει στην πρώτη σελίδα τον κύριο Αρσένη, τον κύριο Ανουμερίδη και τον κύριο Παπαθεμελή. Σε ένα πηγαδάκι. Ο κύριος Αρσένης λέει λοιπόν: Να μην μπορώ να τα βρω με τους μαθητές και την ΟΛΜΕ. Και ο κύριος Ανομερίτης, μη στεναχωριέσαι, θέλεις να σου φέρω τους αγρότες. Παιδεία, τέχνας, κατεργάζεται, σημειώνει η εφημερίδα. Αυτά λοιπόν σημειώνονται στις πρώτες σελίδες των πρωινών και απογευματινών εφημερίδων και πάμε να δούμε ευθύς αμέσως τη γελιογραφία της ημέρας. Πάντα διαχειρός Γιάννη Δερμετζόγλου. Here's a little song I wrote.
You might want to sing it note for note, don't worry.